Μαδάρα, και στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς μπορούμε να αφαιρέσουμε μία ρόδα και το πιρούνι από ένα μηχανάκι. Θα με ένα Yamaha Krypton R115, αλλά πριν φτάσουμε το πώς μπορούμε να αφαιρέσουμε όλο το σύστημα μπροστά, δείτε το μηχανάκι πώς ήταν το καλοκαίρι. Ξεκινάμε με τον άξονα και τη δεύτερη βίδα που κρατάει τον άξονα. Βγάλουμε τον άξονα. Ήταν πριν βγάλουμε τη ρόδα ή να βάλουμε κάτι μαλακό κάτω από το μηχανάκι ή ένα τούβλο για να μπορεί να έχει το μηχανάκι κάτω. Το επόμενο βήμα είναι να βγάλουμε αυτές τις βίδες Allen και να βγάλουμε το Krypton R. Παίρνει 10 τις βίδες Allen, λογικά θα σας πεταχθούν αυτά τα δύο ελαττήρια. Μετά ξεβιδώνουμε αυτές τις βίδες και αφαιρούμε τις μπουκάλες. Αυτές τις δύο βίδες μπορείτε να τραβήξετε τις μπουκάλες και να βγούνε. Αλλά προτού βγάλετε τις μπουκάλες πρέπει να βγάλουμε τη δαγκάνα των δισκών. Μπορείτε να τα βάλετε έτσι ώστε για να μην ξεχάσετε το που έμπαινε κάθε βίδα. Μόνο πρέπει να βγάλουμε αυτή τη βίδα και να βγάλεις και αυτό το παξιμαδάκι από εδώ. Με δύο γαλλικά κλειδιά αρχίζει να ξεβιδώνεις αντίστροφα και παιδιά πρωτού τραβήξετε το τιμόνι μπορείτε άμα θέλετε να βγάλετε το κοντέρ ή το φρένο. Εγώ επειδή θα βάλω ποδηλατικό σύστημα μπροστά και δεν θα έχω υδραυλικό, πώς το λένε, υδραυλικό φρένο, το έβγαλα τελείως. Οπότε μετά μας μένει αυτά τα δύο τα παξιμάδια που θέλει ένα ειδικό εργαλείο που δεν το έχω αυτή τη στιγμή. Αλλά άμα θέλετε γενικά να βγει όλο αυτό, τραβάς απλά το τιμόνι, ξεβιδώνεις αυτά τα δύο τα παξιμαδάκια και μετά απλά βγαίνει όλο στο σταυρό. Το ποδηλατικό σύστημα είναι αυτό εδώ πέρα που παρήγγειλα από το Moto House Ταμίας. Και πήρα και μία δισκόπλακα για αυτό το ποδηλατικό σύστημα και τώρα περιμένω το φρένο και το ζαντολάστιχο για να κλείσουμε από μπροστά. Συνολικά και τα δύο αυτά βγήκαν 110 ευρώ. Το φρένο πάει στα 55 ευρώ. Η ζάντα πάει στα 90 ευρώ. Και λάστιχο ακόμα δεν ξέρω. Δεν έχω βρει λάστιχο για τη συγκεκριμένη ζάντα. Οπότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα έχω και τα άλλα πράγματα και για να σας δείξω πώς μπορούμε να εγκαταστήσουμε όλο αυτό το σύστημα. Πόσο θα κοστίσει και τι μετατροπές θα θέλει για να δουλέψει όλο αυτό το πράγμα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.